Σήμερα ολοκληρώνονται οι εργασίες προετοιμασίας του Δημοτικού Σχολείου Ποντοκόμης στην έναρξη της νέας σχολικής χρονιάς. Το πρώτο κουδούνι θα χτυπήσει τη Δευτέρα με τον καθιερωμένο αγιασμό. Μάλιστα, στο σχολείο εστάλει από την πρωτοβάθμια διεύθυνση εκπαίδευσης και προσωπικό που θα καλύψει τα κενά σε εκπαιδευτικούς. Τα πάντα όμως ανέτρεψε απόφαση της ΔΕΗ, η οποία γνωστοποιήθηκε στον πρόεδρο της κοινότητας μόλις προχθές. Σύμφωνα με αυτή, ζητείται να αποδεσμευτεί η έκταση του οικισμού εντός των χρονικών προθεσμιών, ώστε να δρομολογηθούν άμεσα οι απαραίτητες διαδικασίες απαλωτρίωσης. Η απόφαση έχει ημερομηνία 11 Αυγούστου, όμως εστάλει στον πρόεδρο της κοινότητας στις 7 Σεπτεμβρίου. Εμείς το χαρτί το λάβαμε χθες. Μόλις χθες εγώ επίσημα έλαβα το χαρτί σε ερώτημα που είχα κάνει προς τη ΔΕΗ και σε αίτημα για παράταση των σχολικών μονάδων για ένα έτος. Γιατί από ό,τι βλέπετε σχολείο υπάρχει, παιδιά υπάρχουν, λειτουργούμε κανονικά και το χαρτί ήρθε μόλις εχθές το λάβαμε. Που λέει ότι πρέπει να... ότι δεν μπορεί να συνεχιστεί η λειτουργία των σχολείων. Τουλάχιστον για ένα χρόνο είχαν δεσμευτεί ότι για ένα χρόνο θα λειτουργήσει κανονικά το σχολείο. Αυτό ξέραμε μέχρι και πριν λίγες μέρες. Η απόφαση της ΔΕΗ στο αίτημά μου ήταν από 11 Αυγούστου, αλλά έφτασε πριν μια μέρα ήρθε σε εμάς. Καταλαβαίνετε τι σημαίνει αυτό για τον οικογενειακό προγραμματισμό και για τους δασκάλους, οι οποίοι έχουν τοποθετηθεί, έχουν πάρει ώρες, και για μας που κάποιοι μείναν εδώ στο χωριό για αυτό το πράγμα, επειδή υπάρχει σχολείο. Και τώρα μας λένε όχι, κλείνει το σχολείο. Δεν μπορεί οι δεσμεύσεις μόνο να είναι για μας. Πρέπει και η ΔΕΗ να τηρεί τις δεσμεύσεις της. Έχουμε δώσει τόσα πολλά σαν κοινωνία σε αυτή την περιοχή που πρέπει και οφείλουν να μας σέβονται. Και αυτή η βίαιη συμπεριφορά της ΔΕΗ δεν θα οδηγήσει σε καλό, γιατί και εμείς μπορεί να χρησιμοποιήσουμε νομικά μέσα και να προασπίσουμε τα συμφέροντά μας. Δεν είμαστε έρμεο. Είναι ως μοχλός πίεσης, πιστεύω, για να φύγουμε από εδώ από το χωριό. Θέλουν να μας διώξουν. Χωρίς όμως να έχουν κάνει αυτά που πρέπει. Η ΔΕΗ δεν έχει μεταφέρει τους πυλώνες στον καινούριο οικισμό. Από εκεί έχουμε 80 οικόπεδα είναι κάτω από τους πυλώνες και δεν μπορούν οι κάτοικοι να πάνε να χτίσουν, γιατί δεν δίνει άδεια η πολεοδομία. Πώς θα δώσει κάτω από τους πυλώνες? Είναι λογικό. Πρέπει η ΔΕΗ και να γίνει ένα μνημόνιο συνεργασίας μεταξύ μας, ώστε όταν τελειώσουν τα έργα υποδομών και εμείς θα φύγουμε. Δεν θέλουμε ούτε να καταχραστούμε τίποτα εδώ στο παλιό οικισμό και είναι επιλογή μας που μένουμε εδώ. Με ό,τι κόστος συνεπάγεται αυτό, ως προς τη θέρμανση και ως προς τα έξοδα μετακίνησης. Θα μπορούσαμε εύκολα και εμείς να πάμε να αγοράσουμε ένα σπίτι στην Κοζάνη ή στην Πτολεμαϊδα, όπως έχει κάνει το Σύνολο των Κατοίκων, και νομίζω έχει ευνοηθεί και η περιοχή και έχουν πέσει χρήματα σε όλο τον εμπορικό κόσμο, αλλά και ο κόσμος και η κοινωνία των περιοχών αυτών θεωρεί ότι εμείς έχουμε πιάσει τον τζόκερ και ότι λύσαμε όλα τα προβλήματά μας. Αυτό όμως που δεν καταλαβαίνουν είναι ότι μια μετεγκατάσταση είναι μετεγκατάσταση. Δεν είναι μόνο στο κομμάτι της απαλωτρίωσης, σου δίνουν τα χρήματα και πηγαίνεις όπου θέλεις. Αυτό πρέπει να καταλάβει ο κόσμος και έχουμε δώσει χρήματα σε όλη την περιοχή και έχει αναβαθμιστεί και λόγω των δικών μας χρημάτων η περιοχή. Εγώ δεν ξέρω ποιοι παίρνουν τις αποφάσεις, αυτό είπα προηγουμένως εδώ. Δεν πρέπει να παίρνουν τις αποφάσεις έτσι. Αυρόχης ποσύμπος το λένε, χωρίς να σκέφτονται. Εμείς λοιπόν τη λέμε τα χούλα μα εκεί δουλεύει. Δεν ξέρω, ας κάνουν ό,τι νομίζουν, αλλά εγώ επειδή είπα και τον Γιώργο προχθές, τον πρόεδρο εδώ, μ' αρέσει το δίκιο. Δηλαδή μας φέρανε εδώ πέρα, δεν μπορούσα να πω λίγο πιο νωρίς. Ήρθαμε εδώ, εγώ πήρα και οργανική, δεν μπορούσα να πάω στην Κουζάνη. Με λέει ο διευθυντής ο προηγούμενος, λέει χθες, ήρθα εδώ και σε λέει τώρα φύγετε. Πού θα πάμε, και οι άλλοι συνάδελφοι αρρώστησαν εδώ, όπου έχουν εδώ τόσο καιρό. Οι άλλοι δεν μπορούσαν σήμερα, λέω, και τα λοιπά. Και λέω, τι να σας κάνω, εγώ δεν είμαι πολιτικός, λέω. Ασχολήθηκα παλιά συνδικαλιστικά, τα παράτησα, γιατί είδα ότι δεν λειτουργούν κοινωνικά. Και καλούς, εγώ δεν λέω όλοι είναι κακοί, δεν μπερδεύομαι. Αλλά όλοι λειτουργούν για τον εαυτό τους μόνο. Όπως και εδώ κάποιοι συνάδελφοι, εγώ το λέω και ομά, δεν με πειράζουν. Λέει, εμείς θα πάμε εδώ, εκεί. Εσύ λέει, είσαι ήρθες τελευταίος, μετά από 30 χρόνια θα πάει, λέει, όπως θέλουν οι διεύθυνσεις. Και αυτό δεν είναι καλό.